Ένα από τα πιο αγαπημένα μου είδη, όπως έχω αναφερθεί και άλλες φορές, είναι το epic metal και όπως έχω ήδη ξαναναφέρει, το epic metal δεν είναι τόσο απλό στην κατηγοριοποίησή του, στο να το βάλουμε κάτω από ταμπέλες και κατηγορίες, διότι μπορεί να κρύβει μέσα του διάφορα είδη. Αλλά εδώ πέρα παραμένουμε σε αυτό που θεωρείται ως κλασικό epic metal και για τους περισσότερους επικούς μεταλλάδες, για παράδειγμα, ασχέτως αν τους αρέσει ή όχι, δεν μπαίνω στο κομμάτι αν είναι η μπάντα, αν για παράδειγμα κάποια συγκροτήματα είναι ωραία στο παίξιμό τους ή όχι, δεν μπαίνω σε αυτό το κομμάτι. Για παράδειγμα η Rhapsody, η λεγόμενος Rhapsody of Fire, η Ιταλή, το έχω ξαναεξηγήσει αυτό, μπορεί να έχουν επική θεματολογία σε πάρα πολλά κομμάτια θέματα, παρόλα αυτά δεν είναι καθαρό epic metal συγκρότημα. Σήμερα θέλω να μπω στην ανάλυση κάποιων καινούριων περισσότερων συγκροτημάτων που έχουν επαφή με το λεγόμενο epic χώρο, αλλά και με το λεγόμενο αυτό που λέγεται σήμερα πια ως epic doom. Και όταν μιλάμε για Epic Doom, δεν μπαίνω πάλι στην κατηγορία των Κάντλε μας, αν και οι Κάντλε μας είναι εκείνοι οι οποίοι δημιούργησαν αυτή την υπονομασία ως, με το πρώτο τους, ήδη το τεμπούτο τους καταπληκτικό άλμπουμ Epicus Doomicus Metallicus. Παρόλα αυτά, δεν μπαίνω σε συγκροτήματα τα οποία ίσως κλείνουν περισσότερο προς το Doom, αλλά σε συγκροτήματα τα οποία έχουν μια doom χρειά. Είναι βασικά epic metal συγκροτήματα και κάποια από αυτά έχουν μια doom χρειά, κάποια από αυτά είναι ίσως πιο καθαρό epic metal, αλλά τα περισσότερα από αυτά συγκροτήματα είναι σχετικά καινούρια. Κάποια έχουν βγει ή έχουν αρχίσει να κάνουν τις πρώτες τους δουλειές από τη δεκαετία του 90 και μετέπειτα. Θα μου πείτε, τη δεκαετία του 90 και μετέπειτα, αλλά δεν είναι τόσο καινούργια. Θα προσπαθήσω όμως να βάλω τα περισσότερα καινούργια συγκροτήματα που θα έρθουν και στις τελευταίες τουλάχιστον 2 δεκαετίες. Δηλαδή από 90 μέχρι και σήμερα πάνω κάτω, αλλά με πιο focus ιδιαίτερα στις 2 τελευταίες δεκαετίες. Έχω κάνει και άλλο βίντεο σχετικά με τα αγαπημένα μου albums του Epic Metal γενικά. Παρ' όλα αυτά, θεώρησα να κάνω αυτό το βίντεο γιατί υπάρχουν κάποια συγκροτήματα τα οποία τα ανακάλυψα στην πορεία και δεν μπορώ να μην τα αναφέρω. Ιδιαίτερα για όποιον ψάχνεται πάνω σε αυτούς τους οίκους, αν και νομίζω ότι αυτοί που ψάχνονται ήδη ίσως τα περισσότερα από αυτά τα συγκροτήματα τα ξέρουν. Για την ώρα, να βάλουμε να παίζει, όσο ακούγεται βέβαια από το ηχείο, ένα από τα κλασικά Epic Doom συγκροτήματα από την Βρετανία, η Soldiers. Μάλιστα υπάρχει και άλλο συγκρότημα από Αμερική που παίζει ένα είδος τεχνικού thrash death. Αλλά εδώ πέρα μιλάμε για τους, φυσικά για τους Βρετανούς, με αυτό το πολύ ωραίο EP που λέγεται Falchion. Έχουν κάνει μάλιστα εδώ πέρα και διασκευή σε Manowar. Okay. Λοιπόν, ξεκινάμε από αυτό το φάσμα γενικά και θα ξεκινήσω πρώτα απ' όλα από την Ιρλανδία. Δύο σημαντικά συγκροτήματα. Πρώτα απ' όλα οι Ιρλανδοί, όπως αποκαλούνται βασικά, Moroa, κάπως έτσι Moroa, κάπως έτσι αποκαλείται πραγματικά το όνομα του συγκροτήματος. Αν και γράφουνε Mylmordha, κάπως έτσι. Το συγκεκριμένο αυτό άλμπουμ νομίζω είναι η πρώτη τους δουλειά που αποκαλείται ως, αν το διαβάζω πάλι σωστά, Sildach Mylmorda, Morda και είναι κάπως έτσι, η οποία μάλιστα είναι και η πρώτη τους δουλειά και είναι ένα πολύ πολύ ιδιαίτερο άλμπουμ, στο οποίο αυτό άλμπουμ και γενικά στον όρο του ήχο θυμίζουν πάρα πολύ τους συμπατριώτες τους Primordial. Και σε ένα σημείο βρίσκονται κάτω από την σκεπή των Primordial, δυστυχώς. Συνεχίζουμε φυσικά με Primordial, τους έχω αναφέρει και στο άλλο βίντεο που έχω κάνει με Epic Metal.
Για εμένα η κορυφαία στιγμή του Primordial, αν μιλάμε για epic πραγματικά ήχο, όλες οι δουλειές τους είναι καταπληκτικές, αλλά διαλέγω ιδιαίτερα το The Gathering Wilderness, το οποίο το θεωρώ το πιο δυνατό epic, epic metal που έχουν βγάλει άλμπουμ, φυσικά με επιρροές από Doom και φυσικά και με κάποιες πυρελιές από δεν θα το λέγα ακριβώς Black, αλλά από κάποιες πυρελιές φυσικά από τον ήχο τον Bathory, να το πούμε έτσι, τον επικό ήχο τον Bathory. Και επίσης ένα άλλο συγκρότημα από την Σουηδία, που αν και μου αρέσει πάρα πολύ το δεύτερο τους άλμπουμ, The End, εδώ πέρα θα βάλω το ντεμπούτο τους άλμπουμ, By Honor, Ereb Altor, συνεχίζουν και μέχρι τώρα να βγάζουν, να βγάζουν άλμπουμς, και αυτή κάρα επηρεασμένη από Bathory. Ο ήχος τους παίζει ανάμεσα σε, όπως είπαμε, σε epic, epic doom, μερικές φορές και επιρροές από Black και μερικές φορές φυσικά επιρροές από Bathory. Αλλά είναι σημαντικό να τους αναφέρουμε εδώ πέρα με το πρώτο τους αυτό άλμπουμ. Τώρα, Doom Sword, τους έχω ξαναφέρει πάλι από την Ιταλία φυσικά. Η ιταλική σκηνή είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη στο epic doom, όπως επίσης και η ελληνική σκηνή. Doom Sword, και εδώ πέρα το τρίτο τους άλμπουμ, Let Battle Commence. Προτιμώ πάρα πολύ επίσης και το δεύτερο τους άλμπουμ. Παρόλα αυτά, εδώ πέρα βάζω το τρίτο τους άλμπουμ, που είναι και μάλιστα και το άλμπουμ με το οποίο τους γνώρισα. Και αν μιλάμε για Doom Sword, είχαν βγάλει και μία, είχαν κάνει και ένα project, το οποίο λέγεται Gallenhorn, πάλι το διαβάζω σωστά, με το άλμπουμ Nordheim. Νομίζω ήταν ένα και μοναδικό άλμπουμ που έχουν βγάλει κάτω από αυτό το project, το οποίο είναι καθαρά αφιερωμένο στον ήχο των Bathory. Οι επιρροές εδώ πέρα από Bathory κάνουν μπαμ. Και τώρα μπαίνω σε πιο μοντέρνα πράγματα. Να αναφέρω πρώτα απ' όλα ένα συγκρότημα το οποίο ξεκίνησε σχετικά πρόσφατα. Το πρώτο τους άλμπουμ το βγάλανε την προηγούμενη χρονιά, το 2019. Μέσα στο 2020 έχουν βγάλει και EP. Και εδώ αφαίρω λοιπόν τον ντεμπούτο τους. Smulder από τον Καναδά, με την αλμπουμάρα Time of Obscene Evil and Wild Daring. Μάλιστα η front woman του συγκροτήματος είναι η Σάρα, η οποία είναι γνωστή από το Bunker TV. Μιλάμε για ένα πολύ πάρα πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα, που εδώ πέρα πραγματικά μπορούμε να τους επικαλέσουμε να πούμε ότι είναι ακριβώς epic doom. Είναι τόσο epic όσο και doom, χωρίς όμως να φεύγει εντελώς προς την doom πλευρά. Πάρα πάρα πολύ ωραίοι και θα έχουν καλή συνέχεια από ό,τι φαίνεται. Μάλιστα έχουν και σχέσεις και με Gatekeeper, που είναι άλλο επίσης καναδεζικό συγκρότημα. Okay. Μιλάμε τώρα για ένα επίσης πάρα πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής, από Τέξας αν δεν κάνω λάθος, Eternal Champion, με το ντεμπούτο τους επίσης The Armor of Ire, επίσης ένα πάρα πολύ καλό, ακριβώς epic, μοντέρνο epic metal συγκρότημα. Έχουν τις επιρροές τους επίσης και από αυτό το πρωί του ντουμουίδες επικό metal, γιατί ναι μεν ξεκίνησα να λέω στην αρχή ότι οι Κάντλε μας ίσως είναι οι πρώτοι που άρχισαν να βάλουν ζουν αυτό τον ήχο και αυτό τον τίτλο ως epic doom. Από την άλλη πλευρά, τα συγκροτήματα τα οποία θεωρούνται πραγματικά οι πατέρες του epic doom μπορούν να θεωρηθούν οι Kirith Uncle, έχουν βγάλει μάλιστα και άλμπουμ μέσα στο 2020, καινούργιο άλμπουμ, όπως επίσης φυσικά και η Manila Road του Shelton, του Mark Shelton, Rest in Peace. Και αν παρατηρήσουμε ένα μεγάλο κομμάτι αυτών των συγκροτημάτων, έχουν πάρα πολύ μεγάλη επιρροή αυτό που θα λέγαμε από Conan the Barbarian, από τον λεγόμενο Ehrlich, τον
στον Bringer, Eternal Champion, όλα αυτά έχουν αυτή την άμεση επιρροή με αυτή τη λογοτεχνία, την επική φανταστική λογοτεχνία. Έτσι λοιπόν και εδώ βλέπουμε και τον τίτλο επηρεασμένο, αν μην τι άλλο, Eternal Champion. Υπάρχει και αυτή η επιρροή βέβαια και μέσα και στους Smulder φυσικά. Υπάρχουν άνθρωποι που βλέπουν άμεση σχέση μεταξύ των ήχων των Smulder και μεταξύ των ήχων των Eternal Champion. Επίσης ένα πολύ πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα από τη Γερμανία, τη Βαυαρία, Atlantean Context, με τρία άλμπουμ μέχρι σήμερα. Πολλοί θεωρούν κορυφαίο το δεύτερο τους, το The White Godness. Παρόλα αυτά εγώ θα βάλω εδώ πέρα το τελευταίο τους, το τρίτο τους άλμπουμ, το The Curse of Empire, που για μένα ήταν και το νούμερο ένα άλμπουμ του 2019. Μιλάμε για μια καταπληκτική δουλειά των Atlantean Context. Τώρα, ένα άλλο επίσης συγκρότημα σε αυτό τον ήχο είναι οι Αμερικάνοι από την Ούτα, Visigoth. Λοιπόν, τους Visigoth τους γνώρισα με το δεύτερο τους άλμπουμ στην αρχή, με το λεγόμενο καταπληκτικό Conqueror's Oath, το οποίο με ξετίναξε εντελώς. Πραγματικά εγώ για μένα αυτό ήταν και το κορυφαίο άλμπουμ του 2018. Μπορώ να σας πω ότι η συγκίνηση που ένιωσα με αυτό το άλμπουμ είναι πραγματικά με ξαναγύρισε πίσω σαν πρώτη φορά όταν άκουγα Μάνογο, να το πω και έτσι. Okay, αν με κάποιους τυπικούς μετάλλες καταλαβαίνω τι εννοώ. Λοιπόν, μιλάμε για ένα πολύ καταπληκτικό δίσκο με πάρα πολύ ιδιαίτερα κομμάτια, καθαρά straight epic metal κομμάτια. Έχουν κάποιες πινελιές από Iron Maiden. Λοιπόν, αν και εξαιτίας αυτής της αλμπουμάρας που έψαξα λίγο καλύτερα και βρήκα το πρώτο τους φυσικά άλμπουμ, το The Revenant King, στο οποίο εδώ πέρα οι επιρροές από Epic Doom, έχουν κάνει και μάλιστα εδώ πέρα και διασκευή σε Manila Road φυσικά στο Necropolis. Λοιπόν, στο κομμάτι Νεκρόπολης, τον Manila Road, μιλάμε εδώ πέρα, πραγματικά είναι αυτό που λέμε καθαρός epic και doom ήχος. Επίσης, ένα πάρα πολύ καταπληκτικό ντεμπούτο, αν και εδώ πέρα τα κομμάτια ήταν και λίγο πιο μακρόσυρτα σε σχετικά με το δεύτερο του άλμπουμ, που έχουν βγάλει και EP μετέπειτα και περιμένουμε την επόμενη δουλειά τους. Okay. Μιλάμε για ένα πολύ καταπληκτικό επίσης συγκρότημα. Και τώρα πάμε επίσης, μιλήσαμε πριν για τους άλλους ιδιαίτερους Καναδέζους, τους Gatekeeper, με επίσης το πρώτο τους άλμπουμ, East of Sun, επίσης ένα πολύ καταπληκτικό συγκρότημα. Έχουν μάλιστα σχέσεις και μέλη που παίζουν στους επίσης Καναδούς Heavy Metallers, Traveler. Οι Traveler ξεκίνησαν το τεμπούτο τους το 2019, έχουν βγάλει το δεύτερο άλμπουμ τους το 2020. Εδώ πέρα οι Gatekeeper είναι ίσως λίγο πιο γρήγοροι στο παίξιμό τους. Okay? Παρ' όλα αυτά μπορούμε να τους βάλουμε ακριβώς κάτω από αυτήν την ίδια κατηγορία αυτού του στυλ παίξηματος. Πάμε λίγο τώρα πιο πίσω. Grand Magus από Σουηδία, επίσης μια μεγάλη επιρροή των Visigoth. Λοιπόν, μάλιστα τους Visigoth τους αποκαλούν πολλές φορές τους Grand Magus της Αμερικής. Από Grand Magus, οι οποίοι ξεκίνησαν τα δύο τους πρώτα τους άλμπουμ, ήταν περισσότερο ντουμοειδές, stoner, μετά άρχισαν να μπαίνουν στο επικό στυλ και αυτή επηρεασμένη από Manowar και από Bathory. Για μένα το νούμερο ένα άλμπουμ τους, το έχω αναφέρει και στο βίντεο με τα επικά metal albums, τα αγαπημένα μου, είναι το Iron Will. Παρ' όλα αυτά εδώ πέρα θα βάλω το τρίτο τους άλμπουμ, με το οποίο κάνω αυτή τη στροφή στο επικό doom. Την καταπληκτική αυτή επίσης δουλειά, Wolf's Return, την οποία τη θεωρώ πάρα πολύ ιδιαίτερη, ακριβώς επειδή είναι ίσως
και πιο ντουμοειδές σε σχέση με τις δουλειές που ήρθαν μετέπειτα από τους Grand Mangos. Άλλο συγκρότημα, το οποίο έχει άμεση, είναι περισσότερο αυτό που λέγαμε, θα λέγαμε περισσότερο epic metal, αν και ξεκίνησαν ως true metalers και ξεκίνησαν μέσα στη δεκαετία του 90, προς τα τέλη της δεκαετίας του 90 εμφανίστηκαν, να πούμε περισσότερο την αλήθεια, μαζί με, με το όλο το κύμα που είχαν φέρει η Hammerfall τότε, αλλά φαινόταν ότι ο ήχος τους θα είναι ακόμα πιο επικός σε σχέση με συγκροτήματα σαν τους Hammerfall. Και μιλάμε για τους Γερμανούς Sacred Steel. Εδώ πέρα θα αναφέρω το άλμπουμ τους, το οποίο το θεωρώ το αγαπημένο μου άλμπουμ τους, το Slaughter Prophecy. Μάλιστα ο τραγουδιστής τους έγινε ο Γκέραντ, έχει επίσης, ο Γκέριτ, έχει επίσης, παίζει και σε συγκρότημα Doom, καθαρού Doom, είναι και τραγουδιστής. Και μάλιστα ο ίδιος ήταν και τραγουδιστής σε δύο τελευταία άλμπουμ στον Butter Roll από Ελλάδα. Sacred Steel επίσης πάρα πολύ καλή. Και είναι, μιλήσαμε για Butter Roll. Στην Ελλάδα έχουμε επίσης μεγάλη σκηνή από αυτό το επικό, καθαρό επικό, epic doom metal. Εδώ πέρα μπορώ να σας πω ότι μου άρεσαν πάρα πολύ τα τελευταία δύο τους άλμπουμ, τον Butter Roll. Παρ' όλα αυτά θα φέρω εδώ πέρα το τρίτο τους άλμπουμ, το To Death and Beyond, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό, μα καταπληκτικό επίσης άλμπουμ. Αν αναφέρομαι στους Battle Roll, θα είπε επίσης να αναφερθώ και στους Worth Blade. Έχουμε βγάλει πάρα πολλά συγκροτήματα πολύ καλά από την Ελλάδα αυτού του είδους. Δυστυχώς δεν έχω κάποια δουλειά των Worth Blade μαζί μου. Παρ' όλα αυτά, Battle Roll. Και συνεχίζω με Ελλάδα, ένα επίσης πάρα πολύ ιδιαίτερο καθαρό epic metal συγκρότημα. Αφού του στυλ. Τώρα δεν ξέρω αν διαβάζω σωστά το όνομα κύριου Ergd Lamch, κάπως έτσι, και μιλάω για το The Silver Arm, το πρώτο τους debutο album, επίσης πάρα πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα. Και συνεχίζουμε με Ελλάδα, Sacred Blood. Έχουν βγάλει μέχρι τώρα νομίζω δύο albums και εδώ θα αναφέρω το debutο τους, το The Battle of Thermopylae, The Chronicle. Επίσης, πάρα πολύ ιδιαίτερο άλμπουμ. Φυσικά, η θεματολογία του είναι ο πόλεμος των Θερμοπυλών. Μιλάμε όμως για πραγματικά πάρα πολύ καλή και προσεγμένη δουλειά. Στο δεύτερο τους άλμπουμ έπαιζαν επίσης για τον Μεγαλέξανδρο. Το κόνσεπτ του Μεγαλέξανδρου ήταν το σημαντικό τους κομμάτι του δεύτερου τους άλμπουμ. Άλλο ελληνικό συγκρότημα, λίγο ίσως πιο παραγωνισμένο, στο πρώτο τους άλμπουμ, το debut το παίξανε ένα είδος περισσότερο epic, μετέπειτα το γυρίσανε περισσότερο προς το power, και μιλάμε για τους Stormbringer, όνομα και πράγμα φυσικά, ναι, η θεματολογία, περί Έρλι και τα λοιπά, Among the Flames of War. Επίσης ένα αρκετά συμπαθητικό άλμπουμ. Και συνεχίζουμε πάλι με την ίδια θεματολογία, στους Αμερικάνους Skeletor. Οι Skeletor υπάρχουν ήδη από την δεκαετία των 90 μέχρι και τώρα συνεχίζουν. Εδώ θα αναφέρω ένα άλμπουμ το οποίο δεν ακριβώς είναι περισσότερο μία συλλογή από τα πρώτα τους demos, αλλά μιλάμε για πάρα πολύ καλό επίσης, πολύ καλή κυκλοφορία, Time of the Sword Rulers. Γυρίζουμε πίσω στην Ιταλία, ένα συγκρότημα το οποίο χάθηκε για την ώρα, το οποίο το θεωρούσαν από τα καλύτερα ιταλικά συγκροτήματα, Votan, επίσης πολύ αγαπημένη στην Ελλάδα, το debut του άλμπουμ Carmina Barbarica, και αυτό το έχω αναφέρει στο βίντεο σχετικά με τα epic metal αγαπημένα μου albums. Πάλι μιλάμε αυτό ακριβώς στον ήχο, επικό metal, καθαρό επικό metal, αγνό επικό metal με κάποιες doom επιρροές από εδώ και από εκεί.
Και μάλιστα νομίζω ότι το έπος που βγάλανε μετέπειτα, το νούμερο 2 το άλμπουμ που αποκαλούνταν έπος, έχανε λίγο περισσότερο σε σημεία σχετικά με τον ντεμπούτο. Συνεχίζουμε με Ιταλία, πάλι τους έχω αναφέρει, Domine, φυσικά από Ιταλία. Και Domine ίσως πρέπει να κάνω και άλλο βίντεο που να κάνω, να κάνω worst to best σε όλους τους τα άλμπουμ στο Domine. Βασικά, καθαρό epic είναι το debut του άλμπουμ, το Champion Eternal, αν μην τι άλλο και πάλι. Λοιπόν, επίσης ένα διαμάντι αυτού του ήχου. Μετέπειτα οι Domine ξεφύγανε περισσότερο προς power κατευθύνσεις. Και τώρα, ένα συγκρότημα το οποίο μπορούμε να πούμε ότι είναι, δεν είναι, είναι, έχει αυτόν τον επικό χαρακτήρα. Έχω και αυτού, για αυτούς έχω αναφερθεί. Τους αγαπάμε επίσης πάρα πολύ στην Ελλάδα. Στις τελευταίες τους δουλειές έχουν ξεφύγει λίγο περισσότερο, έχουν γίνει περισσότερο λίγο, θα έλεγα, προβλέψιμοι στον ήχο τους. Μιλάμε για τους Γάλλους Lone Wolf. Και αν μη τι άλλο, το τεπούτο είναι το οποίο ξεχωρίζει πάρα πολύ. Αν και μέχρι και τις τέσσερις πρώτες δουλειές σου ήταν καταπληκτικοί, μέχρι το The Dark Crusade. Εδώ πέρα θα φέρω πάλι το τεπούτο March Into The Arena, το οποίο επίσης είναι ένα πολύ ωραίο άλμπουμ και το οποίο επίσης αγαπήθηκε ιδιαίτερα από τους Έλληνες οπαδούς του Epic Metal. Είχαν βέβαια και επιρροές από Ryan White στον ήχο τους. Ξαναγυρίζω στην Ιταλία, επίσης ένα πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα από Ιταλία, που το αγαπάνε με πάρα πολύ στην Ελλάδα, Holy Martyr. Λοιπόν, και πάλι εδώ πέρα φέρνω το καταπληκτικό αυτό άλμπουμ, Hellenic Warrior Spirit, το οποίο έχει σχέση επίσης με τον πόλεμο των Θερμοπυλών. Όλο το άλμπουμ είναι concept άλμπουμ, όπως και το άλμπουμ το Sacred Blood. Κάποιοι τους έχουν λίγο παραγωνίσει ότι είναι λίγο στη σκιά και τα λοιπά άλλων συγκροτημάτων. Για εμένα πάντως είναι ένα συγκρότημα πάρα μα πάρα πολύ καλό, ιδιαίτερα με αυτό το καταπληκτικό άλμπουμ τους. Και τελειώνω με ένα επίσης πολύ ιδιαίτερο συγκρότημα αυτού του ήχου, τους Πορτογάλους Iron Sword. Και εδώ θα φέρω το ντεμπούτο τους, αν δεν κάνω λάθος, το ντεμπούτο το Iron Sword, το οποίο επίσης είναι καταπληκτικότατο. Αυτά λοιπόν όσον αφορά κάποια από τα αγαπημένα μου συγκροτήματα αυτού του λεγόμενου καθαρού epic doom, όπως θέλετε πείτε το. Και προσπάθησα να επικεντρωθώ σε αυτά τα συγκροτήματα, τα οποία είναι ίσως πιο μοντέρνα, γι' αυτό δεν αναφέρθηκα στο Manila Road, όπως έχω ξανακάνει στο άλλο βίντεο σχετικά με το epic metal γενικότερα. Φυσικά και αναφέρομαι σε Manila Road, σε Kirith Uncle, σε Manowar, μην τι άλλο, σε Bathory κτλ. Σε Heavy Load, στα μεγάλα συγκροτήματα που έχτισαν αυτόν τον ήχο, Virgin Steel. Παρ' όλα αυτά εδώ πέρα προσπάθησα να επικεντρωθώ σε συγκροτήματα τα πιο καινούργια πάνω κάτω. Έτσι λοιπόν από το Ισραήλ, από την Ιερουσαλήμ, Stay Metal και Stay Heavy.